Να πούμε ότι το συγκεκριμένο Χαγιαμπούζα είναι η τρίτη χρονιά συνεχόμενη που κερδίζει. Βέβαια κάθε φορά έρχεται διαφορετικό. Παρακαλώ τον Ιερεμία, έλα σε παρακαλώ λίγο. Άντε ρε Σπύρο, άντε ρε Σπύρο. Το τραπανάκι δεν πρέπει να έρθω, να έρθω. Παναγόρι μου που πέσει. Το βαρέλι, για τρελά όργη, το βαρέλι. Όπα. Ρεμό, εδώ. Τα παιδιά από τη Χαλάστρα, ένα χειροκρότημα για τα παιδιά από τη Χαλάστρα. Λοιπόν, πρώτο βραβείο που πήρε το Χαγιαμπούζα στην κατηγορία Street. Λοιπόν, στην κατηγορία Custom είναι το τρίκυκλο